Καλώς ορίσατε στο μεγαλύτερο pack opening στο FC Mobile. Αρχίζουμε με τα pack μας με ένα roller break pack για να δούμε. Ok, LB, Torino, χάλια θα είναι, 84. Καθόλου καλός παίκτης για το πρώτο pack, αλλά συνεχίζουμε με το δώρο που είχε το παιχνίδι. Ελπίζω να μου δείχνει κανένας Van Dijk, κανένας Grills, κάτι τέτοιο. Ο πιο δυνατός παίκτης εδώ μέσα στο Euro. Οπότε για να δούμε, όπα, Αγγλία. Έλα παιδιά, ο Grills είναι. Και ναι, πήραμε τον καλύτερο παίκτη στο FC Mobile στο Euro 2024. Πάμε τώρα να ανοίξουμε ένα Toto pack. Υπάρχει μέσα Σαλάχα 91, αυτό που θέλουμε. Οκ, Κολομβία, Λίβερπουλ, ο Ντίας νομίζω. Οκ, αλλά δεν έχει και τόσο μεγάλο over. Πάμε τώρα να ανοίξουμε Rivals pack, Standard Park, για να δούμε τι θα τύχουμε. Κάτι καλό, Βραζιλία, Real, Βινίσιο, όχι, Ροντρίγκο βέβαια. Και αυτός είναι 86. Οκ, καλώς μου ακούγεται. Εντάξει. Και έχει, εντάξει, 3 εκατομμύρια, καλώς είναι. Συνεχίζουμε τα Standard Pack για να δούμε κάτι καλό τώρα. Ολλανδία, Striker, Dortmund. Οκ, 89 Μάλεν. Ωραίο pack. Και από πίσω οκ, και Robinson. Εντάξει. Συνεχίζουμε με τα Rival pack σε ένα Celebrate pack για να δούμε. Σερβία, CB, Σεβίλη, Γκούντελ, κάπως έτσι λέγεται. Και από πίσω τι έχει. Οκ. Επιστρέφουμε στα Rule Breaker pack για να δούμε. Πάνω από 88 over θέλουμε. Striker, Paris Saint Germain, Lee Can Lee. Οκ, αλλά πόσο... 5 εκατομμύρια, εντάξει. Συνεχίζουμε με ακόμη ένα pack. Thanksgiving, λογικά είναι μέρα ευχαριστειών. Για να δούμε, πάνω από 88 θέλουμε. Ισπανία, καλό. Μπαρτσελώνα είναι Ferran Torres, ναι, και είναι 88. Και από πίσω είναι από τα δώρα που μας δίνει η EA, έχει Dudek, ok. Αλλάζουμε εντελώς κατηγορία σε Black Friday Daily Offers. Για να δούμε. Όπα, Icon, Πορτογάλος, Σεϊμί. Και ωραίο pack, Ρούι Κώστα, πάρα πολύ ωραίο. Και από πίσω, οκ, 81 και 80, αλλά ωραίο pack. Πάμε σε ακόμη ένα Champions League pack για να δούμε. Αγγλία, RB, θα μας βγάλει. Οκ, Kyle Walker είναι 87, αλλά κάνει 5 εκατομμύρια. Συνεχίζουμε τα Rivals pack για να δούμε. Ιταλία, Striker, Juventus, οκ, και αν. Και από πίσω λογικά έχει και Dudek. Και συνεχίζουμε να ανοίγουμε Rivals pack για να δούμε. Ο Icon, ωραίο, Αμερική, CME. Και καθόλου καλό pack, είναι 85. Και συνεχίζουμε το Toto. Κάνουμε αυτήν εδώ πέρα την αλλαγή. Εμείς θέλουμε να πετύχουμε ή Alexander Arnold που βλέπετε με 76 pace, ή Paolo Dybala με 80 pace, 85 shooting. Βλέπετε. Δίνουμε αυτούς τους παίχτες και πάμε να πατήσουμε να δούμε τι θα τύχουμε. Περιμένουμε λίγο και πάμε. Για να δούμε. Ιταλία, Σασουόλο, όχι. Μπαρέ.
Όχι και τόσο καλό. Και ήρθε η ώρα επιτέλους να πάρουμε τα 2000 FC Point. Και αυτά τα FC Point θα τα χαλάσουμε σε αυτό το pack εδώ πέρα όπως βλέπετε. Για να δούμε. Κάτι καλό τώρα. Γερμανία. CB ok. Dortmund. Καλό pack. Και από πίσω έχει Walker, μάλλον που είχαμε πριν. Και βέβαια 1.836.000. Οκ, πολύ ωραίο pack. Συνεχίζουμε στο Rivals. Το λιγότερο να είναι και αν αυτό τουλάχιστον. Και το περισσότερο Ρονάλντο, να μην τύχουμε κάτω από 85, τουλάχιστον 88. Για να δούμε. Χάλια το προηγούμενο pack και συνεχίζουμε με τα δώρα της EA. Για να δούμε τώρα κάτι καλό. Γαλλία, όχι. CDM, Marseille, πάνω από 87, οκ. Και το καλό είναι ότι πίσω έχει Dudek. Συνεχίζουμε με τα δώρα της EA. Για να δούμε. Δεύτερη μέρα. Η τρίτη. Σερβία, Ελμή, Juventus, όχι, Κώστιξ, οκ. Είναι πολύ καλό pack. Και αυτό είναι το τελευταίο δώρο της EA. Για να δούμε κάτι καλό. Icon, Ιταλία, RB και Ζαμπρότα. Πάρα πολύ ωραίο pack, 10 στα 10. Θα μπει στην ομάδα. Και τα pack δεν τελειώνει εδώ πέρα. Έχει δώρο. Θα πάρουμε τον Bremer. Ωραία. Είναι 88. Δεν πήρα βέβαια τον 89 γιατί ουσιαστικά δεν τους χρειαζόμαστε στην ομάδα. Για ανταλλαγές πιο πολύ. Και ήρθε η ώρα να πάρουμε τον 92 player. Πάρουμε 92. Εγώ προσωπικά θέλω τον Maldini γιατί βλέπετε 82 pace, πολύ καλή άμυνα. Οπότε θέλουμε τον Maldini σε αυτό. Για να δούμε. Ή και όποιον άλλον να αντίχουμε καλό σαν. Βραζιλία, W, Icon και ναι είναι ο Γκαρίνσα. 10 στα 10 pack μέχρι τώρα, το καλύτερο, 90. Θα μπει για αλλαγή βέβαια, αλλά θα ενισχύσει πάρα πολύ την ομάδα. Και βέβαια Dudek. Συνεχίζουμε με τα δώρα της EA Gameplay Updates. Για να δούμε κάτι καλό. Πάνω από 81 είπε. CAB. Είναι ο Κόκα, κάπως λέει ο Κόχα. Οκ, πολύ ωραίος και Dudek. Από τα λεφτά που μάζεψα πήρα Cross και Γκορέτσκα.